Στην άμεση λειτουργία του επάλτη Στάσου, αναφέρθηκε μέσω δηλώσεών του στο ένα τσάνελ ο πρόεδρος της Ελμέ Καβάλα, Σωτήρης Τότης, ενώ επισήμανε πως η όποια καθυστέρηση οφείλεται στη διαδικαστικά ζητήματα εξοπλισμού του νέου σχολείου. Υποστηρίζουν ότι θα δουλέψει από φέτος. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή, τις επόμενες δύο εβδομάδες τουλάχιστον, θα ξεκινήσει το ΕΠΑΛ της Στάσου. Με όλα τα προβλήματα τα οποία συναντά ένα καινούργιο σχολείο. Νομίζω ότι μπορεί να επαντρωθεί από το υπάρχον προσωπικό της Καβάλας, έτσι θέλω να πιστεύω. Θα έπρεπε να γίνει σε ένα μεγαλύτερο χώρο αυτό το σχολείο, το επαγγελματικό λύκειο, γιατί τα επαγγελματικά σχολεία συνήθως θέλουν μεγάλους χώρους. Τώρα δεν ξέρω αν εκείνο το σχολείο, επειδή δεν το έχω επισκεφτεί, δεν ξέρω το χώρο από το σχολείο της Καλλιράχης που θα χρησιμοποιηθεί, δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσει να το καλύψει και για φέτος αλλά και για τα επόμενα χρόνια. Παράλληλα, ο κύριος Τότης αναφέρθηκε για τις καταλήψεις που πραγματοποίησαν οι μαθητές στα επαγγελματικά κυρίως λύκεια του νομού Καβάλας, λέγοντας πως οι συγκεκριμένες καταλήψεις δεν είχαν το υπόβαθρο που τους αναλογούσε. Κάπου και αυτές οι καταλήψεις δεν είχαν το υπόβαθρο που έπρεπε. Εντάξει, στο νομό μας κάποια τμήματα που δεν λειτουργήσαν ήταν με πολύ λίγα άτομα, έτσι. Μπορώ να σας πω, εγώ στο δικό μου το σχολείο είχα ένα τμήμα το οποίο είχε ένα μαθητή. Λογικό ήταν, ας πούμε, αυτό να σταματήσει, έτσι. Τέλος, στο προσκήνιο φαίνεται πως βρίσκεται για ακόμη μία φορά το ηλεκτρονικό φακέλωμα μαθητών σε λύκεια. Ουσιαστικά, το φακέλωμα αντιπροσωπεύει την πλήρη κατάργηση των δικαιολογημένων απουσιών, προβλέπει νέα ρύθμιση που σύμφωνα με πληροφορίες επεξεργάζεται η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας και αναμένεται να φέρει στη Βουλή το νομοσχέδιο που θα αφορά στις αλλαγές στο νέο λύκειο και θα ψηφιστεί εντός του Ιουλίου. Στο My School περνιούνται όλες οι επιδόσεις και τα στοιχεία των μαθητών και προφανώς και οι απουσίες. Τώρα από εκεί και πέρα οι απουσίες αυτές είναι πάντα εις γνώση των κηδεμόνων τους, πράγμα που σημαίνει ότι είτε είναι δικαιολογημένες είτε αδικαιολόγητες, το ίδιο πράγμα είναι, γιατί ανά πάσα στιγμή ο κηδεμόνας μπορεί να ζητήσει τον αριθμό των απουσιών και να τους ξέρει. Και βεβαίως να πάει ο ίδιος να δει ποιες μέρες και πότε ήταν. Όσον αφορά τα υπόλοιπα στοιχεία, είναι προφανές ότι το σύστημα αυτό που δουλεύουμε είναι ένα αρκετά καλό για την εποχή μας τώρα, φυσικά με περιττέρω δυνατότητες βελτίωσης. Μάλιστα, και δικαιολογημένες από ό,τι διαβάζουμε θα καταργηθούν, έτσι. Το ίδιο πράγμα είναι. Από την ώρα που ο γονιός έχει πρόσβαση, ο κηδεμόνας έχει πρόσβαση εκεί, είτε είναι δικαιολογημένες από χαρτί γιατρού είτε όχι, έχει λίγη νομίζω σημασία. Δεν θα υπάρχουν δικαιολογημένες. Από ό,τι διάβασα, το παιδί αν θα κάνει μια απουσία, τότε οι καθηγητές δεν θα τις περνάνε στα βιβλία που τις περνούσαμε μέχρι σήμερα, θα περνούνται σε ηλεκτρονικό σύστημα, θα συνεννοούνται με τους γονείς και θα δούμε με ποιο τρόπο, ας πούμε, θα δικαιολογείται αυτή η απουσία.